Αυτό είναι, Γιώργη, αυτό είναι ρε. Έλα εδώ, ναι, μυρίζει. Μύρισε το μία. Ναι, φωτομιλιά. Κόψε. Είναι σαν αδέρφια με το άλλο, ρε. Εντάξει. Σταμάτα! Εντάξει, άμα θέλετε φυγείτε και έρχομαι εγώ, μωρέ. Μη σας κρατάμε στη βροχή. Ο Μπάμπης να μας πει για το φασκόμηλο. Απ' τη Μόραινα και απ' τη Μάλη δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Παιδες, θα ξανάρθω τώρα. Ναι, μα να ξεραθεί θέλω. Αυτό το ξεραίνεις. Αυτό δεν είναι, να το κοίτα. Αυτό είναι το άλλο. Έλα πάμε ρε, μη σας καθυστερώ. Πάμε. Πάρε Γιώργη, πάρε. Πάμε, ναι. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Άκου λέει βροχή, βροχούλα μαλάκα, τι λες τώρα. Εγώ γουστάρω πολύ. Τώρα αυτό είναι περιπέτεια για μένα ρε. Ρε μην πέσει κανένας απάνω. Ναι. Παιδιά είναι βούρκο στο νερό, κοίτα μην πέσει κανένας. Γιώργη, θες να χάσεις κάτι γραμμάρια. Ναι, τα θέλεις. Σου προλάβαμε. Πάμε γαμιόντας. Δεν το περίμενα να βρω και εδώ φασκόμηλο. Δεν το περίμενα. Το φασκομηλάκι μου. Το ωραίο. Μαλάκα αυτά είναι φάρμακα, έτσι. Ναι. Πιθάρια. Εδώ τα κανά πιθάρια έκανε. Δεν έχεις ακούσει αυτό τα πιθάρια. Τι είπατε. Ρε Μπαμπή, πολύ δύσκολο να φτάσουμε εδώ ρε. Όχι μέχρι εδώ, από εδώ και πέρα, αυτό που αναβαίνουμε τώρα. Μέχρι που ήρθαμε, ναι, με το αμάξι. Ναι, πολύ εύκολα, ναι. Και εγώ τώρα να γυρίσω, θα αφήσω εσάς μπροστά. Ωραία, ρε. Τι είπε? Μπάμπη, μπράβο, πάντα τέτοια. Κύριε Τσάμι. Να πάμε καμιά δρομούλα έτσι ρε, κάτι Κυριακές ρε. Μπορούμε εύκολα. Πάρε ανάσα Γιώργη, πάρε ανάσα, ναι. Βάρος μου, εσύ τώρα κουβάλας και εμένα πάνω σου. Θα να έχω τη Μαρία και την παίρνω τώρα. Και την πάω πάνω. Αυτό είσαι τώρα. Πάρε μια ανάσα. Θα πέσουν λίγο παλμοί. Δεν πέσουν τώρα παλμοί, τίποτα. Ανάσανε τότε πολύ γρήγορα. Πάρε. Εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα τώρα, έτσι. Είμαι πολύ προπονημένος στο αερόβιο. Ναι. Ναι, έρχεται πίσω, σώπα ρε. Ναι, έχει δίκιο. Μαρία,
θέλει από εκεί. Κάτι είδε το παιδί από εκεί. Ωραία, δεν κάτι άλλο. Πληρώνανε γυμναστήρια, πληρώνανε. Αλλά τώρα έχεις επενδύσει αλλού. Α, βγήκαμε ρε, άντε ρε. Και πήγα να τρέξουμε μαζί. Sorry παιδιά. Έχω περιέργεια για να δω είναι το ποδήλατο εδώ. Ρε μπάμπε εδώ πίσω, σε αυτή την τσέπη έχει μια σακούλα. Όχι αυτή, μια άσπρη σακούλα. Είναι τυπλωμένη πολύ καλά. Στο κάτω-κάτω μέρος δεν μπορεί να την πιάσω. Βρήκες? Όχι, όχι. Το είχα λίγο άγχος εκεί κάτω. Ναι. Εντάξει, ωραία. Ναι, ναι, μωρέ, να το βάλουμε μέσα. Βάλτε αυτά μέσα. Εντάξει. Θέλετε ρε, έχω ξηρούς καρπούς, έχω τα πάντα. Θες? Όχι, έχει αλλεργία. Α, ναι. Τάκη, εσύ να τους δώσω όλους.